είναι έτσι, μάλλον. Κάνεις. Δεν βλέπει άλλο. Α, το κάναμε έτσι. Ναι. Δεν με καταλαβαίνω τόσο. Δεν το κέρδισα πολύ καλά και εγώ καταλαβαίνω πάντα. Μαρφάκος. Να δει. Πήγαινε μπροστά. Τι έκανε, τι ήταν αυτό. Ήθελε να σταματήσει, αλλά το ξανασκέφτηκε. Μπράβο, ναι. Never shoot down. Τι λέει. Πρόσεχε Τζόρτζ. Πρόσεχε Γιώργο. 6-10. Πόσο? 6-10. Έλα Νικόλ! Πού να έρθει. Κεντρός! Πού να έρθει. Σίγε. Πρέπει εσύ να αγγίσεις τι κάνεις. Παίξεις Νικόλ. Επιτέλους! Come on, Roger. Μπράβο, έπιε. Το γύρισε από 6-10 και το 12-10, έπιε. Από πόσο 9-3, πόσο ήταν. 13 είναι. 13 σου. Εγώ θέλω να ξεκινήσει τώρα από 8-0. Το ίδιο κάνει. 1-2 είναι τώρα ξεκίνημα. Ναι. Τι εδώ. Πίσω μπάλα, έτσι. Πίσω μπάλα, αφήνεις το τσίπου. Ναι. 1-0. Όπως λέμε μέσω Λαμίας. Όχι, αυτό που λες. Είσαι στο κέντρο, κάνεις πίσω από την μπάλα και μετά κάνεις τη μαλακία. Αυτό Και αυτή έχει ποιότητα, το κορίτσι έχει ποιότητα τώρα, έχει βάλει παίζει όμορφα. Ποιότητα έχει μυαλό δεν είναι. Αυτό, Είναι αυτό που λέμε, το μυαλό εννοώ, ξέρεις. Εδώ είναι. Ακόμα περισσότερο ένας λόγος παραλόγω να πρέπει να παίξεις πιο επιθετικά. Παίζεις Wimbledon, τι θα κάνεις, θα κάνεις το baseline. Πώς θα δούμε Wimbledon τώρα. Εγώ λέω Τζόκο. Ποιος παίζει το τελικό, Djokovic Nadal. Ναδάλ άνετα. Σκορ, παιδιά, σκορ. Nadal 1-0. Εδώ ρε. Πάλι έπεσε. Νομίζεις. Νομίζω Όλα. 15 όλα. όλα, αμίγο. 1,5 κιλό φέτα. Εγώ τέγα στρόκο αυτό. Στρόκο. Τι είπε 6-5. Εντάξει. Όλα. Όλα 6-5. 1,5 κιλό φέτα. Ένα πριν για να αγοράσεις φέτα, πάλι φέτα παίρνεις. Ήθελα να πάω 3, τα παίρνω λίγα. Παίρνεις και για διαγιά, Φέτα, κάτι με τη φέτα. Έτσι είναι δύο πόντους. Hey, Jaggers. Το Φακουάρ. Yes, please.
Λεσόντζαμπε. Πόσο παίζετε το επόμενο μάτς? Πόσο παίζετε, δεν μπορώ να βγάλω εγώ αποδόσεις για το επόμενο μάτι γιατί συμμετέχω. Συμμετέχεις. Και είσαι συναισθηματικά αναμεμειγμένος, Όχι, αν φτάσει το πρόβλημα, θα φωνάξει. 30 χρόνια πείρας που έχει γράψει. Παπάκο, πόσο δίνει το Ναδάλ, 1,5. Και τον άλλο? 3. Τόσο πολύ ρε Γιώργο. Βάζει γκαλιώτας. Ένα 5. Α, Από εκεί που δεν ήθελες αποδείχθηκες ταλέντο μεγάλο. Είδες όλοι